Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, γεια σας, Theo Channel εδώ και σήμερα, όχι σήμερα, θα έχει και άλλα βίντεο, πολλά, 2-3. Θα προσπαθήσω, βασικά κάποια θα ανέβουν αύριο. Λοιπόν, λέτε γιατί ο τίτλος είναι ερωτήσεις για Q&A. Δεν μου έχετε κάνει σχεδόν καμία ερώτηση, μου έχουν κάνει μόνο 2. Οκ, συγγνώμη για τη διακοπή. Οκ, guys, τώρα είμαι καλύτερα, δεν ακούγομαι καλά. Ωραία, συγγνώμη για τη διακοπή. Λοιπόν, ας πάμε στο θέμα μας. Κάντε ερωτήσεις για Q&A, σας παρακαλώ. 1 ο καθένας ή 2 ή 3, όσες θέλετε. Λοιπόν, έχω μαζέψει ήδη 2. Αυτές τις 2 θα τις πω. Τις 2, ναι. Θα τις πω. Απλώς γράψτε κι άλλες. Αυτοί που τους γράψετε ξέρετε ποιοι είστε. Δεν τις θυμάμαι απ' έξω. Ο ένας ήταν ο Άντζελο Channel 365. Κι άλλος νομίζω ήταν ο Jimmy Theo, αλλά εντάξει δεν ξέρω. Τι, ναι, οκ, μισό λεπτάκι. Επίσης, δεν βλέπετε πως έγινε η μούρη μου για να κάνω αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe, εύκολα ναι, πατήστε το απλώς. Ένα share, βασικά, όχι, πάμε για ένα. Λοιπόν, ένα subscribe, άμα δεν είστε subscriber μου. Ένα like μόλις σας τη δύναμη, άμα σας άρεσε το βίντεο, γιατί με βοηθάει το like, ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ένα share στους φίλους σας και αφήστε μια ερώτηση ή 2 κάτω στα YouTube comments. Οκ, παιδιά, αυτό ήτανε. Σε βλέπω που δεν έχετε πάει ακόμα για ερωτήσεις. See ya!